Γεια σας, είναι το Design Life και είμαι η Μαρία Αλεβίζου. Τι θα κάνουμε σε αυτό το επεισόδιο? Δεν έχετε παρά να μείνετε μαζί μας και θα τα δούμε όλα παρέα. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε στα σπίτια μας κάποιους πίνακες ζωγραφικής, οι οποίοι έχουν ξεπεραστεί ή δεν θέλουμε ξανά να δούμε μπροστά στα μάτια μας. Είναι κρίμα όμως να τους πετάξουμε ή να τους αποθηκεύσουμε σε κάποιο μέρος για πολλά χρόνια και να σκονίζονται. Τι μπορούμε να κάνουμε? Εναλλακτικές λύσεις για να επαναχρησιμοποιήσετε τους πίνακες ζωγραφικής, οι οποίοι πλέον δεν μπορούν να σταθούν μέσα στο σπίτι μας. Τι θα χρειαστούμε για όλα αυτά? Θα χρειαστούμε χρώμα για πίνακες. Ένα σμάλτο ακριλικό σε σπρέι, λίγο σπάγκο, ένα ψαλίδι, μία χαρτοτενία, ένα κατσαβίδι, μία μικρή πένσα, λίγη κυμολία, γυαλόχαρτο, πινέλο μεγάλο, πινέλο μικρό, αλλά και μία πολύ καλή φίλη για να μας δείξει πώς θα γίνει και τι ακριβώς θα κάνουμε. Que tu peux être aigre de ces gens malhonnêtes qui te promettent la lune en laissant ton pouvoir pour qu'ils te manipulent ta précieuse liberté et parfois même tes thunes. C'est fou, tu te crois à l'abri, tu te moques du monde, tu juges avec mépris. Bien trop intelligent pour dans ce piège et pris, tu te vois bien la face et se joue ce qui suit. Aveuglé par là, s'entend de sa bouche, tu vois ses paroles délicieusement à la louche. Ne vois-tu pas louche ce fou qui t'éclabousse de son air à guichard qui te compte sa soupe. Hé, sale fripon, prends garde à ta langue, je suis le chat qui te la mangera à ce jeu-là. Tu n'y gagneras pas un jour ou l'autre avec un te bâton. Hé, sale fripon, prends garde à ta langue, je suis le chat qui te la mangera à ce jeu-là. Tu n'y gagneras pas un jour ou l'autre, on récolte le bâton. Non, non, ne tombe pas dans le piège de cette énergie humaine et de ses sortilèges. À trop vouloir entendre ce qui te fait plaisir, il t'aura bien flatté l'ego mais se prête à te nuire. Mais regarde le glousset, il tâte le terrain, divise pour mieux régner. Dans son habit de prêtre, il clame le vrai dessein. Te contrôle par tes peurs, tu deviendras son chien. Aveuglé par l'art, s'entend de sa bouche, tu vois ses paroles délicieusement à la louche. Ne vois-tu pas loucher ce fou qui t'éclabousse de son air à guichard et te compte sa soupe. Hé, sale fripon, prends garde à ta langue, je suis le chat qui te la mangera à ce jeu-là. Tu n'y gagneras pas un jour ou l'autre, récolte le bâton. Hé, sale fripon, prends garde à ta langue, je suis le chat qui te la mangera à ce jeu-là. Tu n'y gagneras pas un jour ou l'autre, on récolte le bâton. Qui te la mangera à ce jeu-là. Tu n'y gagneras pas un jour ou l'autre, récolte le bâton. Hé, sale fripon, prends garde à ta langue, je suis le chat qui te la mangera à ce jeu-là. Tu n'y gagneras pas un jour ou l'autre, récolte le bâton. Hé, sale fripon. Hé, sale fripon. Hé, sale fripon. À ce jeu-là, tu n'y gagneras pas un jour ou l'autre, on récolte le bâton.
je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi. Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi. Ο πιο εύκολος τρόπος για να διακοσμίσετε μεγάλους τοίχους είναι υπερμεγέθη έργα ή καθρέφτες. Οι κάθετοι πίνακες είναι ιδανικοί για τοίχους με καθεδρικά ταβάνια. Όπως επίσης και ένας μεγάλος οριζόντιος πίνακας καλύπτει ιδανικά μεγάλους τοίχους. Κάποιες φορές ένα μοναδικό κομμάτι αρκεί για να δημιουργήσετε ένα σημείο αναφοράς αλλά και να αναδείξετε τα έπιπλά σας. Τα δίπτυχα είναι ένα εύκολο τρέντ προσδίδοντας συμμετρία στο χώρο και αφήνοντας περισσότερο κενό στον τοίχο για να φανεί το χρώμα του. Αλλά αν είναι πολύ μεγάλος ο τοίχος, τα τρίπτυχα δίνουν τη λύση. Υπάρχουν δύο τρόποι για να τα κρεμάσετε. Ξεχωριστά το ένα δίπλα στο άλλο, ή μέσα σε μια μεγαλύτερη ενιαία κορνίζα, η οποία ενώνει όλα τα κομμάτια μαζί, που είναι και ευκολότερος τρόπος κρεμάσματος. Ένας άλλος κομψός τρόπος διακόσμησης τοίχου είναι να χρησιμοποιήσετε καθρέφτες και έργα τέχνης μαζί, στο ίδιο γκρουπ. Έργα τέχνης των τεσσάρων δίνουν και κάθετο και οριζόντιο πλεονέκτημα στο χώρο. Συνήθως οι καλλιτέχνες δεν δημιουργούν ενιαίο θέμα σε τετράπτυχο, οπότε θα σας πάρει λίγο περισσότερο χρόνο μέχρι να βρείτε τέσσερα θέματα να ταιριάζουν. Πάντα να τα κρεμάτε αρκετά κοντά το ένα με το άλλο, 60 εκατοστά περίπου ή λιγότερο, δημιουργώντας την ψευδαίσθηση ενός ενιαίου εικαστικού έργου. Μπορούν να κρεμαστούν κάθετα, 2x2, ή σε μουσιακό στυλ και τα 4 στη σειρά. Ένας τελευταίος τρόπος για να καλυφθεί ένας μεγάλος τοίχος είναι να χρησιμοποιήσετε πολλά έργα τέχνης μαζί. Είναι η πιο δύσκολη ιδέα, αλλά ταυτόχρονα και η πιο ενδιαφέρουσα. Βρείτε ένα ενιαίο θέμα και μοιράστε το σε διαφορετικά μεγέθη κορνίζας. Από κινηματογραφικά πόστερ μέχρι βοτοναλογία, ασπρόμαυρες φωτογραφίες, όλα λειτουργούν καλά στο χώρο. Το μυστικό για να τα κρεμάσετε εύκολα είναι να τα παρατάξετε όπως θέλετε πρώτα στο δάπεδο. Μαρκάρετε τον τοίχο κατά πόσο έχετε αποφασίσει και κρεμάστε τα ένα-ένα. Το σίγουρο είναι ότι το αποτέλεσμα θα είναι εντυπωσιακό. Μη σταματάτε να παρατηρείτε τα πάντα γύρω σας, γιατί η έμπνευση αλλά και ο τρόπος δημιουργίας και υλοποίησης έρχεται παντού. Όπως για παράδειγμα από το βίντεο κλιπ του Σουηδού Avicii που κυκλοφόρησε τον Νοέμβριο του 2014 με συμμετοχή του Robbie Williams στα φωνητικά. Μπορούμε να παρατηρήσουμε την εφαρμογή lettering σε έναν μεγάλο κενό τοίχο. Χρησιμοποιώντας stencil και spray μπογιάς, εφαρμόζει το lettering περιμετρικά ενός περιγράμματος που στο τέλος αποκαλύπτει το προφίλ ενός άντρα. Τελειώνει ρίχνοντας ακαθόριστα ακριλικό χρώμα και βουαλά, ο τοίχος είναι έτοιμος.
Για περισσότερο Design Life, αλλά και για να επικοινωνείτε μαζί μας, επισκεφτείτε τη σελίδα μας στο Facebook Design Life ή στείλτε μας email στο designlife.mda@gmail.com. Περιμένουμε τις δικές σας απορίες, αλλά και δημιουργίες. Το Design Life και το Robinson DIY σας προτείνει δωροϊδές για ερωτευμένους και όχι μόνο. Σίγουρα υπάρχουν πολλές singles κοπέλες. Μία σαμπάνια από γκλίτερ θα ήταν η καλύτερη επιλογή για μία βραδιά ταινίας με την κοριτσοπαρέα. Θα χρειαστείτε γάντια, κόλλα σε σπρέι, μεταλλικό χρώμα σε σπρέι, τρία τουλάχιστον χρώματα γκλίτερ, ένα μπολ και ένα μπουκάλι σαμπάνιας. Καλύψτε το μπουκάλι με το μεταλλικό χρώμα της προτίμησής σας. Αφήστε το να στεγνώσει. Χωρίστε το σε τρία τμήματα και γεμίστε τα με την κόλλα σε σπρέι. Διαδοχικά απασπαλίστε με τα glitters. Πρώτο το ένα χρώμα, στο μεσαίο αναμίξτε τα δύο χρώματα και στο τέλος ρίξτε το δεύτερο χρώμα. Θα χρειαστείτε ένα κομμάτι ξύλου στο μέγεθος που θέλετε, ένα σφυρί, καρφιά, σπάγκο στο χρώμα που θέλετε, χρώμα για να καλύψετε το ξύλο, μαρκαδόρο, χαρτί, χάρακα και κολλητική ταινία. Ψεκάστε το ξύλο με το χρώμα και σκουπίστε το αν θέλετε για να φανούν από κάτω τα νερά του ξύλου. Ασφαλίστε ένα κομμάτι χαρτί με τη χαρτοτενία πάνω στο ξύλο και ζωγραφίστε πάνω την καρδιά. Κόψτε την καρδιά και ξανακολλήστε τη στο κέντρο. No one else can make me feel the colors that you bring. Stay with me while we grow old and we will live each day. Καρφώστε περιμετρικά της καρδιάς τα καρφιά. Loving you has made my life so beautiful. And every day. Πάρτε το σπάγκο και αρχίστε τυχαία και με τρέλα να δένετε όπου θέλετε. Loving you, I see your soul come shining through. And every time we, ooh, I'm more in love with you. La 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 la, la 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 la, la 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 la, da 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 da, doo doo. Μόλις τελειώσετε, κόψτε και δέστε το από την πίσω μεριά για να μην φαίνεται. Η τρίτη δωροϊδέα βασίζεται στην προηγούμενη φιλοσοφία, αλλά λίγο πιο ανδρική αυτή τη φορά και πιο ουδέτερη για να την κρατήσει το αγαπημένο σας πρόσωπο όλη τη χρονιά και όχι μόνο μια ιδιαίτερη μέρα. Θα χρειαστείτε ξύλο, σπάγκο, καρφιά, σφυρί, μολύβι. I get all worked up, then I let myself down. I tried so very hard not to lose it. I came up with a million excuses. I thought of every possibility. And I know someday that it'll all turn out. You'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll get so much more than I get. I just haven't met you yet. I might have to wait. I'll never give up. I
Για μια ακόμη φορά βρισκόμαστε στην αγαπημένη μας κουζίνα, στην κουζίνα της Νάντιας, της αγαπημένης μας Νάντιας. Γεια σου αγαπημένη! Γεια σου αγαπημένη! Ξεκινήσαμε λίγο σήμερα έτσι με αγαπούλες και καρδούλες και όλα αυτά, γιατί χρειαζόμαστε και τέτοιες τις μέρες μας, μάλλον μόνο αυτό χρειαζόμαστε. Πολύ αγάπη, πολλές καρδούλες, πολλές φατσούλες. Όλα αυτά τα ωραία. Για να εφορία στη ζωή. Εφορία στη ζωή. Μην του λες αυτή τη λέξη. Να πούμε κάτι άλλο. Για να είμαστε αγαπημένοι και να περνάει όμορφα η ζωή μας. Όπως καταλάβετε, αυτή τη φορά θα κάνουμε κάτι πολύ αγαπησιάρικο. Πολλές καρδούλες για μια ακόμη φορά. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε πάρα πολύ ωραία και κάποια έκπληξη. Γιατί είναι έκπληξη? Γιατί μέσα τους κρύβει μια καρδιά. Α, τι καρδιά. Πιανού θα είναι αυτή η καρδιά. Εμείς θα σας δείξουμε εδώ πώς γίνεται. Και αυτή την καρδιά που κρύβουν μέσα τα κυκάκια, εσείς αποφασίστε. Πού θα τη χαρίσουμε? Πάμε να δούμε τα υλικά. Θα χρειαστούμε 2 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 1,5 κούπα ζάχαρη, 1 κουταλιά της σούπας baking powder, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 1,5 κουταλάκι του γλυκού ζελατίνη σε σκόνη, μισό φλιτζάνι λάδι ελαιόλαδο ηλιέλαιο, ό,τι θέλουμε, 7 αυγά χωρισμένα τα ασπράδια από τους κρόκους, 1 ποτήρι κρύο νερό και 1,5 κουταλίτσα ταρτάρ. Δηλαδή είναι στην ουσία μια ψιλοσυνηθισμένη συνταγή. Ναι, okay. Και κάκι. Η διαφορά θα είναι στο ότι θα είναι έκπληξη, θα έχει μέσα την καρδούλα. Έτσι. Αλλά έχω μια απορία. Η ζελατίνη θα είναι μέσα στην κύρια συνταγή. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Τι διαφορά έχει? Θα μας βοηθήσει να κρατήσει το σχήμα του η καρδιά, ώστε να μην διαλυθεί στο υπόλοιπο κέικ. Τέλεια, ξεκινάμε. Θα ρίξουμε μέσα στο αλεύρι τη ζάχαρη, τη 1 κουταλιά μπέικιν, τη ζελατίνη μας και θα τα ανακατέψουμε. Θα το κάνουμε για να αφρατέψει κιόλας το γλυκό μας, αντί να το προσκυνήσουμε. Θα ανοίξουμε ένα πηγαδάκι στη μέση και θα βάλουμε τα αυγά μας. Πόσα αυγά για μια ακόμη φορά? 7 αυγά, το νερό, και το λάδι. Και θα αφήσουμε στην άκρη. Σε ένα ξεχωριστό μπολ θα ρίξουμε τα ασπράδια μας και το ταρτάρ μας που είναι το κρεμόριο. Το κρεμόριο βοηθάει να είναι σταθερή η μαρέγκα μας. Αυτό το χτυπήσαμε σε μαρέγκα με το ίδιο μιξεράκι. Θα πάρουμε και θα χτυπήσουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Τώρα θα πάρουμε το μείγμα της μαρέγκας και θα το βάλουμε σταδιακά σε 3 μέρη ώστε να μην φύγει ο αέρας από το μείγμα μας. Θα γεμίσουμε 3 κεκάκια μας και θα τα ψήσουμε για 10 με 15 λεπτά. Το υπόλοιπο το μείγμα μας το κρατάμε για αργότερα. Και ενώ περιμένουμε τα κέικ μας να ψηθούν για να συνεχίσουμε μετά τη διαδικασία, θα πρέπει να ετοιμάσουμε όμως για το αγαπημένο μας πρόσωπο και κάτι αλμυρό. Έτσι, θα κάνουμε ένα ρομαντικό δείπνο για τον αγαπημένο μας. Ναι. Ένα έτσι λίγο γκουρμέ πιάτο. Α, ναι, τι ακριβώς? Είναι, αυτά τα λένε λαζάνια νουντλς, έτσι λέγονται. Α,
Είναι όπως είναι τα λαζάνια, τα φαρδιά, απλά το τυλίγεις, το κάνεις σαν ρολάκι. Έχει να κάνει με ρύζι τίποτα γι' αυτό λέγοντας. Όχι, όχι. Απλά επειδή είναι φαρδιά μάλλον, υποθέτω τα λένε. Και θα το κάνουμε με μια άσπρη σάλτσα που λέγεται Alfredo. Για τη σάλτσα μας θα χρειαστούμε βούτυρο, τυρί κρέμα, κρέμα γάλακτος, σκόρδο φρέσκο, σκόρδο τριμμένο σε σκόνη έτοιμο, ρίγανη και λίγο τυράκι. Μέσα στο λιωμένο βούτυρο θα ρίξουμε το σκορδάκι μας και θα το ψήσουμε για κανένα λεπτάκι. Θα ρίξω μέσα το τυρί κρέμα. Μύρισε πολύ ωραία το σκόρδο. Πολύ μου αρέσει. Το ανακατέψουμε μέχρι να λιώσει και μετά θα προσθέσουμε και την κρέμα γάλακτος. Αφού έλειωσε το τυρί κρέμα θα προσθέσω την κρέμα γάλακτος. Θα βάλουμε το αλάτι, το πιπέρι και τη ρίγανη, θα τα αφήσουμε να βράσει και η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Τώρα Μαρία που έχουμε όλα τα υλικά μας έτοιμα, θα κάνουμε τα ρολάκια μας. Θα ξεκινήσουμε να βάλουμε λίγο σάλτσα κάτω στο πυρεξάκι μας. Και μετά θα τυλίξουμε τα ρολάκια. Θα τυλίξω ένα από να σου τύψω και μετά θα τυλίξεις και εσύ, είναι πάρα πολύ. Αχ, ναι, θέλω. Μ' αρέσει αυτή η διαδικασία. Να τα ετοιμάζω όλα εσύ και εγώ να παίζω. Τι καλά. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα λαζάνι. Ναι. Θα πάρουμε λίγο σαλτσούλα. Θα βάζουμε και μέσα. Μυρίζει νοστιμότατα. Υπέροχο και εμένα πάρα πολύ. Μου αρέσει. Θα ρίξουμε λίγο. Έχουμε κοτόπουλο έτοιμο βρασμένο τριμμένο. Θα βάλουμε λίγο έτσι εδώ. Ναι. Όχι πολύ, για να μπορέσουμε να το τυλίξουμε. Να μην σκιστεί λίγο. Και λίγο τυράκι. Νομίζω ότι ο έρωτας περνάει στο στομάχι. Και τώρα θα το τυλίξουμε. Θα το βάλουμε μέσα. Να παίρνει αρκετό ύψος. Και θα συνεχίσουμε με τα υπόλοιπα. Όσο σάλτσα μας έχει μείνει από πάνω, να το ενισχύσουμε λίγο. Και να σου πω ένα μυστικό που με ρωτάνε φίλες μου. Μας αρέσουν τα μυστικά. Τα λαζάνια. Σημαντικό είναι και γενικότερα στα μακαρόνια φούρνο, όταν δεν είναι πλήρως ψημένα, μου λένε να ξέρεις, με βγαίνει σαλά στη γένεια, μου βγαίνει πολύ σκληρό. Πρέπει να χρησιμοποιούμε. Η σάλτσα που θα χρησιμοποιούμε είναι πολύ νερουλή. Γιατί τα μακαρόνια τραβάνε νερό. Άρα δηλαδή χρειαζόμαστε πολύ υγρασία. Ναι, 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 για να ψηθεί το μακαρόνι και να μην μας ξεραθεί. Α, μάλιστα, ναι, σωστό αυτό. Τι τυρί έχουμε διαλέξει εδώ? Ένα οποιοδήποτε τυρί που λιώνει. Εσύ τι έχεις διαλέξει? Εμένα είναι το M.D.A. Νομίζω ότι το ενισχύσαμε πάρα πολύ και είμαστε έτοιμες. Είναι πολύ αμαρτωλό. Είναι, χρειάζεται. Και να πάμε να το ψήσουμε. Δεν θέλει πολύ ώρα. Περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα. Σε πόσους βαθμούς? Στους 250. Αρκετά δυνατό. 250. Ωραία. Και μέχρι να ψηθούν, ας επιστρέψουμε εμείς στα κεκάκια που κάναμε. Τα κεκάκια έκπληξη, που είναι με την καρδούλα μέσα όταν τα κόβουμε. Έτσι. Και τα κεκάκια που ψήσαμε, τα τρία πρώτα, όπως είπες, έχουν βγει και είναι πραγματικά πολύ αφράτα και οφείλεται αυτό στη ζελατίνη που έβαλες μέσα. Ναι, ναι, ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι και αφράτα και στη μέθοδο που χρησιμοποιήσαμε να διπλώσουμε μετά την μαρέκα στο μείγμα μας. Όπου υπέροχα μυρίζουνε. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε τις καρδούλες μας. Αυτά τα τρία κεκάκια που ψήσαμε θα τα διαλύσουμε. Α, γιατί? Και εγώ τα έπιανα τόσο απαλά για να μην τα χαλάσω. Θα το είπες από την αρχή. Θα ρίξουμε μέσα μία κουταλιά από το ζυμάρι μας. Ναι. Πού το πας? Θέλω να δω πού το πας. Θα κάνουμε ένα σαν πυλός θα είναι. Για να σχηματίσουμε τις καρδιές μας. Θα βάλω το χρώμα ζευγαροπλαστικής. Βάζουμε όσο θέλουμε ώστε να γίνει όσο πιο έντονη, κόκκινη ή ροζ θέλουμε να είναι η καρδιά μας. Έπρεπε να είναι ψημένο για να μπορέσει ο πυλός να σταθεί μέσα. Να διατηρήσει το σχήμα του. Δεν θα μπορούσαμε αλλιώς να φτιάξουμε μια καρδιά και θα δεις πως θα τη φτιάξουμε μόλις τώρα. Ωραία.
υπηλός μας για να κάνουμε τις καρδούλες μας. Εδώ έχω βάλει κάποια κεκάκια να ψηθούν για 5 λεπτά. Γιατί θέλουμε, θα δεις το σχεδιάκι που θα κάνω τώρα, πρέπει να κρατήσει το σχήμα του. Οπότε οι καρδιές είναι μητερές από κάτω. Ναι. Δεν μπορεί να σταθεί μια καρδιά ίσια επάνω. Ναι. Οπότε θα πρέπει να έχει λίγο μία βάση. Μάλιστα. Μαρία, τώρα θα κάνουμε ένα σχέδιο σαν φραουλίτσα να βγει. Μπορεί ο πυλός μας εισαγωγικά να μην είναι αρκετά σφιχτό, απλά θα προσθέσουμε λίγο αλευράκι για να σφίξει. Βλέποντας και κάνοντας. Και να είναι εύπλαστο έτσι, σαν πλαστελίνη. Γιατί όμως σαν φράουλα? Γιατί θα το βάλουμε τώρα μέσα στη μέση από το κεκάκι μας. Ναι. Προσθέσουμε από πάνω πάλι ζύμη και όταν θα ψηθεί, όταν από όποια μεριά και αν το κόβουμε, θα εμφανίζεται μια καρδιά. Α, είναι μέσα η τρύπα που δημιουργήθηκε, οπότε θα... Ναι, πολύ καλό. Όπως λέει ο Ρουάς, εσείς μην αλλάξετε κανάλι που τραγούδισα λίγο. Τι ωραία πράγματα κάναμε εδώ, έτσι. Ένα πλήρες γεύμα νομίζω. Δείπνο και αυγλικάκι. Και μια σαλατούλα να βάλουμε, θα είναι έτοιμο. Και μετά σαμπάνια, ό,τι θέλετε κρασάκι. Εμείς όμως τώρα μήπως να τα κόψουμε σιγά σιγά, να δούμε και τι έχουμε φτιάξει. Να δούμε γιατί λέγονται έκπληξη αυτά τα κεκάκια αγάπης. Είναι πολύ περίεργη να δω πώς είναι από μέσα. Σου θυμίζω ότι όποια μεριά και αν το κόψουμε, δεν έχει σημασία δηλαδή ότι πρέπει να διαλέξουμε, θα βγει η καρδιά. Έτσι θέλουμε να ελπίζουμε. Μαρακί, είδες! Και είσαι έτοιμη να μοιραστείς την καρδιά σου μαζί μου? Εννοείται. Σε ευχαριστώ, είσαι πολύ γλυκιά. Για να δούμε. Για να δοκιμάσουμε και με προσοχή, γιατί όπως λέμε εμείς οι δύο όταν τρώμε, κάτι συμβαίνει πάντα. Είναι καταπληκτικό. Είναι τέλειο. Είναι γευστικότατο. Αλήθεια σας λέω. I'll wash your body, you wash mine, yeah.